Στο προγραμματιστικό περιβάλλον LEGO Mindstorms δημιουργούμε τα προγράμματα, δηλαδή ομάδες εντολών, τις οποίες θέλουμε να εκτελέσει το ρομπότ. Για να ξεκινήσω ένα καινούριο project, ο πιο σύντομος τρόπος είναι να πατήσουμε το Syn, Add Project, και πλέον οδηγούμαστε στην λευκή αυτήν επιφάνεια, στην οποία μπορούμε να τοποθετήσουμε τις εντολές μας. Οι εντολές είναι ταξινομημένες στην κάτω πλευρά της οθόνης σε ομάδες πλακιδίων. Στην πράσινη ομάδα Action υπάρχουν εντολές πλακίδια που αφορούν τους κινητήρες, την εμφάνιση στην οθόνη του Brick, την αναπαραγωγή ήχων. Στην πορτοκαλί ομάδα Flow Control υπάρχουν τα πλακίδια Start, δηλαδή εκκίνηση, Wait, περίμενε, Loop, που είναι η δομή επανάληψης, είναι το πλακίδιο που χρησιμοποιούμε για τη δομή επανάληψης, δηλαδή όταν θέλουμε κάποιες εντολές να εκτελούνται πολλές φορές. Υπάρχει το πλακίδιο επίσης Switch, εναλλαγή, που χρησιμοποιείται για τη δομή επιλογής όταν θέλουμε διαφορετικές εντολές να εκτελούνται σε διαφορετικές περιπτώσεις. Η κίτρινη ομάδα αφορά τους αισθητήρες. Βλέπουμε πλακίδια που αφορούν για παράδειγμα τον αισθητήρα χρώματος, τον αισθητήρα θερμοκρασίας, αφής κτλ. Στην κόκκινη ομάδα υπάρχουν πλακίδια που αφορούν μαθηματικές πράξεις, λογικές πράξεις. Στην μπλε ομάδα εντολές που αφορούν την πρόσβαση σε αρχεία, σε μηνύματα, στην σύνδεση Bluetooth, και φυσικά μπορούμε να φτιάξουμε και τα δικά μας blocks εντολών. Για να δημιουργήσω το πρόγραμμα που θέλω, απλά σέρνω τα επιθυμητά πλακίδια στην άσπρη περιοχή και τα κουμπώνω το ένα δίπλα στο άλλο μετά το κουμπί εκκίνησης. Μπορούμε να τοποθετήσουμε όσα πλακίδια θέλουμε στη σειρά και φυσικά και από διαφορετικές ομάδες. Εάν θέλουμε να διαγράψουμε ένα πλακίδιο, απλά το επιλέγω και πατάω το κουμπί Delete από το πληκτρολόγιο. Εάν θέλω να αποθηκεύσω το project, πηγαίνω στην επιλογή Αρχείο, File και Save Project As για να δώσω ένα όνομα. Για να εκτελέσω το πρόγραμμά μου, πρέπει να πατήσω το πράσινο κουμπί, το Start, για να μπορέσει το ρομπότ να εκτελέσει αυτές τις εντολές. Για να μπορέσει όμως το ρομπότ να εκτελέσει αυτές τις εντολές, πρέπει να συνδέσω τον υπολογιστή μου με το ρομπότ. Αυτή τη στιγμή βλέπω ότι στην κάτω δεξιά πλευρά της οθόνης υπάρχει το μήνυμα No Brick Connected, που σημαίνει ότι δεν υπάρχει κανένα συνδεδεμένο ρομπότ. Ένα ρομπότ μπορεί να συνδεθεί με τον υπολογιστή μέσω καλωδίου και της θύρας USB, μέσω Bluetooth ή μέσω Wi-Fi. Στη συνέχεια θα συνδέσω ένα ρομπότ μέσω καλωδίου USB με τον υπολογιστή. Το ρομπότ έχει πλέον συνδεθεί με τον υπολογιστή και παρατηρώ τις αλλαγές που υπάρχουν στην κάτω δεξιά πλευρά της οθόνης. Βλέπω το όνομα του ρομπότ που έχει συνδεθεί στη θύρα USB και επίσης παρατηρώ από την επιλογή Port View ότι υπάρχουν δύο κινητήρες συνδεδεμένοι στις θύρες B και C, καθώς και ένας αισθητήρας στη θύρα 4. Είμαστε πλέον έτοιμοι να δημιουργήσουμε τα προγράμματά μας και να τα εκτελέσουμε.